σώμεν του Αγίου Ευαγγελίου ειρήνη πάση. Εκ του κατά Ματθαίον Αγίου Ευαγγελίου το ανάγνωσμα πρόσκομεν. Το καιρό εκείνο παραγίνεται ο Ιησούς από της Γαλιλαίας επί τον Ιορδάνην προς τον Ιωάννην του βαπτιστήνε υπ' αυτούν. Ο δε Ιωάννης διεκόλυεν αυτόν λέγον, εγώ κρίαν έκο υπό σου βαπτιστήνε και εσύ έρχει προς με. Αποκριθείς δε ο Ιησούς είπε προς αυτόν, άφες άρτη, που το γαρ πρέπονε στην ημίν πληρώσε πάσαν δικαιοσύνη. Τότε αφήσιν αυτόν και βαπτιστής ο Ιησούς ανέβη ευθύς από του ύδατος και ιδού ανεόχθησαν αυτό οι ουρανοί και είδε το Πνεύμα του Θεού καταβαίνον ως υπεριστεράν και ερχόμενον επ' αυτόν. Και ιδού φωνή εκ των ουρανών λέγουσαν ούτως εστιν ο Υιός μου αγαπητός, ενώ ευδόκησα. Εν Ιορδάνη βαπτιζομένος σου
Ποιο είναι αυτό? Αγάπη των Σεϊών ονομάζουσαν και τον πεμάνι περιστερά ευεβαίως ουρών ασφαλές ο επιφανής Χριστέ ο Θεός εν τον κομμόφων της ασβόσια. Ελέησον ημάς ο Θεός κατά το μέγα ελαιός σου δεόμεθά σου επάκουσον και ελέησον. Ελέησον Κύριε, ελέησον Κύριε, ελέησον. Επιδεόμεθα υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών. Ελέησον Κύριε, ελέησον Κύριε. Επιδεόμεθα υπέρ του πατρός και αρχιεπισκόπου ημών Παύλου και των αδελφών ημών των ιερέων, ιερομονάχων, ιεροδιακόνων και μοναχών και πάσης της εν Χριστώ ημών αδελφότητος. Δόξαση ο εν Ιορδάνη υπό Ιωάννου βαπτιστήνε καταδεξάμενος δια την ημών σωτηρίαν Χριστός ο αληθινός Θεός ημών, τες πρεσβείες Παναχράντου και Παναμόμου Αγίας αυτού Μητρός, των Αγίων ενδόξων και πανεφήμων Αποστόλων, των Αγίων ενδόξων και καλλινίκων μαρτύρων των Οσίων και Θεοφόρων Πατέρων ημών, των Αγίων και δικαίων Θεοπατώρων Ιωακήμ και Άνης και πάντων των Αγίων ελεήσε και σώσε ημάς, ως αγαθός φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός, διευκόν των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά. Με φως στη ζωή σας, με χαρά, με υγεία και με αγάπη. Να είσαστε καλά και του χρόνου πάντα τέτοια.